Εδώ στο μέρος που δεν έχει ψάρια. Γιωργάρας παλεύει. Τι είναι Γιώργο, Μαρλίν. Έτσι. Πού είναι ρε? Α, να το. Έρχεται προς τα έξω, Έλα αγόρι μας, σε βάλω και σένα μες στο πλάνο. Αυτό θα βγει έξω μόνο του ρε. Το πιες και εσύ από τη ράχη. Τι τα κάνουν τα καβαλάνι σήμερα τα ψαράκια? Τα χτυπάνε με το κεφάλι Θα το βγάλεις ή να... Κάτσε ρε.